ευρώ. Και η Άσονας εδώ πέρα, τρελός πιανίστας, αλλιώς, όπως θέλετε το λέτε. Μπαίνουμε εδώ πέρα, έχουμε αγοράσει αυτήν εδώ τη μηχανούλα. Έχουμε 136.000 ευρώ. Μισό, ας πούμε, εντάξει. Κοιτάξτε, για να μπορούσαμε να προχωρήσουμε σε πίστες, δεν πρέπει να αγοράσω, ας πούμε, αυτήν εδώ με 100.000. Σκεφτόμουν να αγοράσω αυτήν εδώ πέρα που έχει 180.000, είναι και όμορφη προς τη δικιά μου άποψη. Αυτά, ωστόσο πάμε μια βολτίτσα με την ίδια δικιά μας μηχανή. Μην ζητείτε να κάνετε like και subscribe. Ακριβώς. Ωραία, μπαίνουμε. Εγώ έχω βάλει να αλλάζεις ταχύτητες μόνος σου. Είναι πιο ωραίο, πιστεύω. Και με βολεύει κιόλας. Αυτό έγινε από μαλακία. Πάμε πάλι. Ωραία. Ακούστε. Δεν βάλτε μια Τετάρτη. Ωραία. Και τώρα θέλω να πάω πάνω από το σκορ πάνω από 29.000. Γιατί πιστεύω 29.000 είναι easy. Άλλο τι έχασε μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Εντάξει. Ωραία. Και πείτε μου αν ξέρετε κανένα παιχνίδι ηλεκτρονικό, να βγάλω βίντεο να το ανεβάσω και αυτό. Κάνα ωραίο έτσι, όχι μαλακίες. Γράψτε μου στο σχόλιο κάτι. Αφήστε like, comment, μαλακίες, ξέρετε τώρα, εντάξει. Ποιος μιλάει τώρα. Οπότε καταλάβατε τώρα το τι γίνεται. Και θα μαζέψουμε κάποια χιλιάρικα ώστε να πάρουμε εκεί τη μηχανάρα. Να δούμε και τι λέει στις προδιαγραφές μετά. Έχουμε φτάσει 11.000 στο σκορ μας. Ωραία, άλλο λιγάκι θέλει. Πάμε και για μια σούζα. Φύγαμε. Όχι. Ωραία. Μπήκε μπροστά μου. Ωραία. 13.000 σκορ. Προχωράμε καλά. Η οθόνη μου γυαλίζει. Το σκοτάδι εδώ πέρα και το φως που έχω εγώ. Εντάξει, καλύτερα. Όχι ρε φίλε. Εντάξει, δεν πειράζει. Φτάσαμε καλό σκορ, 17.000. Πήραμε 1.000 ευρώ ουσιαστικά. Βλέξαμε διαφήμιση. Κύριε Σάκη, ελάτε λίγο που σας θέλω. Να πούμε λίγο δύο πραγματάκια. Ναι, κύριε Σάκη. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν θα πληρώνω με στην ώρα μου. Όχι, μια χαρά. Όχι, θα πληρώνεστε κανονικά. Δεν με νοιάζει. Μην αγχώνεστε. Λοιπόν, απλά αλλάζουμε λίγο το θέλω να κόνσεπτ. τελειώνουμε. Τα δίνω όπως πριν. Εντάξει, μην μπαίνουμε σε Καλή λεπτομέρειες. φάση Δεν αυτό ανοίγω όμως. τιμολόγια τώρα, μπλοκάκια εγώ τώρα. Ρε κλείσε ρε. Να πληρώνω ΦΠΑ. Ρε κλείσε ρε. Επιτέδεματα για αυτά, μην με βάλετε. Μην πανικοβάλλεστε. Δεν ξέρω τίποτα. Α, εντάξει, έγινε. Α, 1.300. Εντάξει, καλά είμαστε. Πάμε σπίτι να δούμε. Ωραία. Είναι ωραίο παιχνιδάκι, αν θέλετε να το κατεβάσετε κι εσείς. Για να δούμε εδώ, έχουμε τίποτα. Το παίρνω. Δεν το παίρνω. Ναι. Θα πάρω τα μπούλα από ό,τι φαίνεται. Ωραία. Έχουμε 137.000. Μπορούμε να αγοράσουμε αυτήν εδώ. Αυτή θέλει 40. Αλλά εντάξει, εγώ σκέφτομαι να πάμε πρώτα στα 80 να αγοράσω αυτήν. Όμως μετά θέλουμε 220, οπότε μετά κλαίμε. Δεν πιστεύω ότι μπορούμε να φτάσουμε. Γράψτε στα σχόλια αν δεν θέλετε να αγοράσω αυτήν, ναι, και θέλετε να μαζέψω και άλλα λεφτά να αγοράσω κάποια άλλη από όλες αυτές εδώ πέρα.
Βέβαια με λεφτά μην τις κοιτάτε, σίγα μην δώσω 34 ευρώ που λέει αυτή. Πάλι μπορείτε να μου πείτε και κάποια άλλη μηχανή από εδώ πέρα. Πείτε μου αριθμό με την 1, την 2, την 3 έως όσο πάει ρε παιδί μου, καταλάβατε. Αυτά παιδιά. Θα τα πούμε και σε άλλα βιντεάκια για να δοκιμάσουμε αυτή εδώ τη μηχανή. Να δοκιμάσουμε και αυτή να είναι. Και γενικά τα παλιά μας μηχανάκια. Και αυτό εδώ ας πούμε. Και ως τότε θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βιντεάκι. Κάντε εγγραφή, like, ξέρετε. Γεια σας.